πιάνο βυθού. Αυτές οι νότες που σας στέλνω με την άνοση δεν έχουν πια κανένα μουσικό ενδιαφέρον. Από τον καιρό του ναυαγίου που αργά μας σόριασε τους δυο ως κάτω στο βυθό, σαν βάρος έκπληκτο, το πιάνο του ολόφωτου υπεροκεανίου κι εγώ έχουμε γίνει μάλλον μια διακόσμηση πυθμένους, μια υπόκοφη επίπλωση βυθού, ένα λουλούδι εξωτικό ή ένα τεράστιο όστρακο, φωλιά υποκάμπων, διάδρομος ψαριών που όλο απορούν, μπρος στην ασπρόμαυρη αυτή μνήμη του παπηγιών, των πλήκτρων, του κολάρου. Κι αν σε καμιά βαρκάδα σας διακρίνεται στην ήρεμη επιφάνεια 3, 5, 10 φυσαλίδες, σαν ντο και σολ και μη φανταστείτε μουσική. Είναι λίγη σκουριά που όταν θυμάται πιέζει και ανεβαίνει. Γι' αυτό να μην ανησυχείτε. Το πιάνο μου κι εγώ είμαστε εδώ πολύ καλά, εκπνέοντας ίσως πότε νότες άσχετες, αλλά μες στην ασφάλεια πλήρους ναυαγίου και ιδίως μακριά επιτέλους από κάθε προοπτική